Καλησπέρα, GP89 εδώ. Ώρα για ένα ακόμη επεισόδιο Go Kart in Greece, όπου στόχος μας είναι να πάμε σε όποια πίστα υπάρχει στην Ελλάδα. Είμαστε λοιπόν στην πίστα του Go Kart Center. Η τρίτη πίστα στη Θεσσαλονίκη. Η πιο μικρή, αλλά είναι πάρα πολύ ωραία. Η πίστα έχει μήκος 510 μέτρα και έχει 10 στροφές. Έχει μια ιδιαίτερη χάραξη, ειδικά για μικρή πίστα, πράγμα που την κάνει πάρα πολύ ευχάριστη και θα την έλεγα και τεχνική. Ένα μεγάλο και ωραίο χαρακτηριστικό της πίστας είναι ο μεγάλος στόλος. Πραγματικά, παιδιά, είναι αστεία πολλά τα καρτ. Μιλάμε για περίπου 12 παιδικά καρτ της Audi με 160 κυβικά μοτέρ, 12 καρτ της Audi με 200 κυβικά μοτέρ, άλλα 12 με 270 κυβικά μοτέρ, άλλα 10 με 390 κυβικά μοτέρ και έχουν παραγγείλει από ό,τι μου είπαν άλλα 23 καρτ. Επίσης υπάρχουν και 6 αγωνιστικά της TB, όπου έχουμε κάνει έναν αγώνα που το είχαν βάσει 2-3 βίντεο πιο πριν, αλλά πολλά αγωνιστικά καρτ, περίπου 30 νομίζω. Οπότε μιλάμε για ένα στόλο μέσες άκρες από αυτά που μου είπαν περίπου στα 100 καρτ. Η πίστα είναι πολύ καλοσυντηρημένη, γενικά τη φροντίζουν πάρα πολύ. Και ένα άλλο μεγάλο θετικό αυτής της πίστας είναι ότι κάνει events για το Saudi World Series. Το πρωτάθλημα που έχετε δει να τρέχουμε και εδώ πέρα και στο εξωτερικό, σε sprint αγώνες και endurance αγώνες. Είναι η μόνη πίστα στην Ελλάδα που παίρνει μέρος σε αυτό το πρωτάθλημα και η διοργάνωση των αγώνων είναι πραγματικά πάρα πολύ καλή. Σήμερα θα μπούμε στην πίστα με κάρτη Saudi με 270 κυβικά μοτέρ, το οποίο πιστεύω ταιριάζει πάρα πολύ στην πίστα. Είναι όσο γρήγορο χρειάζεται και πρέπει να παίζει λίγο με lift από εδώ και από εκεί για να πετύχει ένα καλό χρόνο. Πάμε να μπούμε στην πίστα. Σίγουρα είναι μια πίστα που έχω γράψει τα περισσότερα μου χιλιόμετρα και τη γνωρίζω πάρα πολύ καλά. Για τη χάραξή της έχω να πω πως τη θεωρώ όντως ιδιαίτερη. Συνήθως όταν μιλάμε για μικρές πίστες, πολλές φορές υπάρχουν πάρα πολλές ομοιότητες στη χάραξη. Εδώ όμως είναι κάτι διαφορετικό. Επίσης, ένα μικρό παράπονο που έχω από τον κόσμο κυρίως, όχι από την πίστα, είναι ότι αρκετές φορές έχει τύχει να ακούς να την αποκαλούν παιδική. Πράγμα το οποίο θεωρώ λάθος. Πάμε όμως να δούμε ένα γρήγορο γύρο στην πίστα του Go Kart Center. Η πίστα ξεκινάει με δύο δεξιές στροφές, όπου πρέπει να προσέξουμε πάρα πολύ στην έξοδο, γιατί είναι πολύ εύκολο να μας γλιστρήσει το κάρτ και να κρεμάσει. Αν έχουμε δεξιά και έρχεται μια αριστερή μεγάλη φουρκέτα, πρέπει να είμαστε απαλοί και να κρατήσουμε τα χιλιόμετρα του κάρτ. Ακολουθεί μια δεξιά στροφή που δεν χρειάζεται να ανοίξουμε τη γραμμή μας και μετά ακολουθούν δύο απαλωτές φουρκέτες. Η πρώτη δεξιά που πρέπει να είμαστε πάρα πολύ smooth και στην αριστερή μετά που θα μπούμε πάρα πολύ αργά στο apex. Θα ανοιχτούμε αριστερά και θα κόψουμε απότομα για τις δύο δεξιές στροφές. Δεν πρέπει με τίποτα να μας κρεμάσει το κάρτ στην έξοδο, γιατί ακολουθεί ευθεία της πίστας και θα χάσουμε πάρα πολύ χρόνο. Στη συνέχεια έρχεται η αγαπημένη μου στροφή, μια ανοιχτή δεξιά, όπου άμα πατήσουμε το κέψι στο κατάλληλο σημείο γίνεται μια πάρα πολύ γλυκιά στροφή. Τέλος, μια αριστερή στροφή και αυτός είναι ένας γρήγορος γύρος στην πίστα του Go Kart Center. Τι είναι λοιπόν η πίστα? Ο καλύτερος μου χρόνος σήμερα ήταν 35 και 200. Ταχύτερος μου γύρος ever εδώ με αυτό το κάρτ ήταν νομίζω 34-500. Θα το γράψω κάπου εδώ. Αλλά όπως είπαμε, παίζουν πάρα πολλά ρόλο. Παίζουν ρόλο τα λάσπες, συνθήκες. Όπως είδατε, είναι μια μικρή πίστα, αλλά είναι πάρα πολύ απολαυστική. Εγώ πάντα το χαίρομαι πάρα πολύ όταν έρχομαι και τρέχω εδώ πέρα, γιατί και τα κάρτ είναι πολύ καλοσυντηρημένα, εύκολα στην οδήγηση, ελαφρύ τιμόνι, δεν σε κουράζει, μπορείς να κάνεις πολλή ώρα άνετα. Και αυτό είναι και το νόημα. Να μπαίνεις σε μια πίστα και να το ευχαριστιέσαι. Εσύ έχεις έρθει φορές σε αυτή την πίστα? Κι αν ναι, τι χρόνους έχεις γυρίσει και με ποιο κάρτ? Περιμένω να δω τα σχόλια. Και τα λέμε στην πίστα.